Θα υπάρξουν στιγμές στη ζωή μας που θα νιώσουμε ότι βρισκόμαστε μπροστά σε ένα συναισθηματικό τσουνάμι. Μπορεί να νιώθουμε απογοήτευση για όλους και για όλα, ματαιότητα, ότι όλα είναι μαύρα, ότι δεν υπάρχουν λύσεις για τα θέματά μας. Μπορεί να νιώθουμε απογοήτευση ή και παράπονα από όλες τις καταστάσεις και από όλους τους ανθρώπους. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή λοιπόν είναι η στιγμή που πρέπει συνειδητά να λάβουμε την ευθύνη για τη ζωή μας. Και θα σου δώσω εδώ μία άσκηση η οποία θα σε βοηθήσει. Σύμφωνα με το Theta Healing, είναι καλό εκείνη τη στιγμή να μείνεις κάπου ήσυχα, να κλείσεις τα μάτια σου, να πάρεις 3 βαθιές εισπνοές και εκπνοές σε αργό χρόνο και να νιώσεις σαν να κατακλείζεσαι από χρυσό φως και σαν να στέλνεις σποράκια ειρήνης σε όλους τους άλλους αλλά και στον εαυτό σου. Θα σου γράψω